Καλησπέρα σας. Είμαι ο Μίχος ο Χρήστος από την ορχήστρα Prima Vista. Βρισκόμαστε στην Όρμα σε μία ακόμα γιορτή Κάστανου, τη 10η γιορτή Κάστανου, και είμαστε εδώ για να κάνουμε τον κόσμο να περάσει όμορφα απόψε. Η Prima Vista είναι μία ορχήστρα που έχει έδρα την Έδεσα, είναι εξαμελής ορχήστρα, πήρε τη τελική της μορφή πριν περίπου 4 χρόνια, αλλά μέσα στο πυρήνα της υπάρχουν μουσικοί που συνεργάζονται σχεδόν 20 χρόνια τώρα. Όπως είπαμε, έχει έδρα την Έδεσα. Πριν 3 χρόνια δημιουργήσαμε την πρώτη μας επίσημη δισκογραφική δουλειά με τον τίτλο Prima Vista Balkan Quintet, όπου μπορώ να πω ότι είχε μια ευρεία απήχηση στο κοινό, όχι μόνο της Μακεδονίας αλλά και σε όλη την Ελλάδα. Και σε λίγο καιρό ίσως είμαστε έτοιμοι να ετοιμάσουμε και τη δεύτερη μας δισκογραφική δουλειά. Σε αυτό το σημείο όμως θα θέλω να σας παρουσιάσω την ορχήστρα μου, που αποτελείται από μένα, όπως είπαμε, τον Μίχο Χρήστο, τον Βασίλη τον Μητρία στα τύμπανα, τον Θωμάτο Ροδοβίτη στα πλήκτρα, τον Θωμάτο Τζαβέλα στην κιθάρα, τον Χρήστο στο Γιάννη στην τρομπέτα και τον Γιώργο Χρυσό στο σαξόφωνο.